Μάθημα 1. Αναμονή αεροδρομίου. Γεια, περιμένεις και πτήση. Φαίνεται ότι το αεροδρόμιο είναι πάντα γεμάτο με δραστηριότητα. Ναι, είμαι. Θα πάτε διακοπές ή πρόκειται για επαγγελματικό ταξίδι? Φεύγω για μια σύντομη απόδραση για επαναφόρτιση. Εσύ τι λες? Ταξιδεύω για δουλειά, αλλά ελπίζω να στριμώξω σε κάποια αξιοθέατα όσο είμαι εκεί. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Είναι ωραίο να συνδυάζεις τις επιχειρήσεις με την ευχαρίστηση όποτε είναι δυνατόν. Ακριβώς. Προσπαθώ πάντα να εξερευνώ νέα μέρη, ακόμα και αν είμαι σε ένα σφιχτό πρόγραμμα. Ναι, και είναι ένας φανταστικός τρόπος για να αξιοποιήσετε στο έπακρο τα ταξίδια σας. Οριστικά. Μου αρέσει να ανακαλύπτω τοπικά μέρη και να απολαμβάνω τον πολιτισμό. Ας κρατήσουμε τα δάχτυλά μας σταυρωμένα για ομαλά ταξίδια και μια υπέροχη εμπειρία. Μάθημα 2. Ταξιδιωτική βοήθεια. Καλημέρα. Θα χαρώ να σας βοηθήσω. Πού σκοπεύετε να ταξιδέψετε? Σας ευχαριστώ. Ψάχνω να κλείσω ένα ταξίδι στην Ιταλία και έχω μερικές ερωτήσεις σχετικά με τις καλύτερες επιλογές. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Η Ιταλία έχει τόσα πολλά να προσφέρει, από την πλούσια ιστορία της μέχρι την νόστιμη κουζίνα. Απολύτως. Πάντα ονειρευόμουν να επισκεφτώ τις ιστορικές τοποθεσίες και να απολαύσω αυθεντικό ιταλικό φαγητό. Ας συζητήσουμε το δρομολόγιο σας και ας δούμε πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε στο έπακρο το ταξίδι σας. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Θέλω να διασφαλίσω ότι θα πετύχω όλα τα σημεία που πρέπει να δω όσο είμαι εκεί. Ναι, και μπορώ να σας βοηθήσω να βρείτε τα καλύτερα καταλύματα και δραστηριότητες που ταιριάζουν στα ενδιαφέροντά σας. Το εκτιμώ αυτό. Είναι ωραίο να έχω κάποιον έμπειρο να με καθοδηγεί στη διαδικασία σχεδιασμού. Είμαι ενθουσιασμένος που θα σας βοηθήσω να δημιουργήσετε μια ξέχαστη ταξιδιωτική εμπειρία. Μάθημα 3. Καθορισμός προθεσμιών. Ναι, ο καθορισμός προθεσμιών και ορόσημων θα μας βοηθήσει να παρακολουθούμε αποτελεσματικά την πρόοδό μας σε αυτό το έργο. Απολύτως. Όταν έχουμε σαφείς στόχους, γίνεται πολύ πιο εύκολο να παραμείνουμε συγκεντρωμένοι και παρακινημένοι. Συμφωνώ. Τα ορόσημα μας επιτρέπουν επίσης να γιορτάσουμε μικρά επιτεύγματα στην πορεία, κάτι που κρατά την ομάδα αφοσιωμένη και ενεργοποιημένη. Ναι, η αναγνώριση της προόδου είναι ζωτικής σημασίας. Δημιουργεί μια αίσθηση ολοκλήρωσης που ενθαρρύνει όλους να συνεχίσουν να εργάζονται σκληρά. Επιπλέον, μας βοηθά να εντοπίσουμε νωρίς τυχόν πιθανές προκλήσεις, ώστε να μπορούμε να τις αντιμετωπίσουμε προτού γίνουν μεγαλύτερα ζητήματα. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Το να είμαστε προορατικοί στην προσέγγισή μας θα κάνει σημαντική διαφορά στην επιτυχία μας. Ας περιγράψουμε ξεκάθαρα τις προθεσμίες μας και ας τις μοιραστούμε με την ομάδα για να διασφαλίσουμε ότι όλοι βρίσκονται στην ίδια σελίδα. Ακούγεται τέλειο. Η επικοινωνία είναι το κλειδί για τη διατήρηση της ευθυγράμμισης και της υπευθυνότητας. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως το δομημένο σχέδιό μας θα μας οδηγήσει στην επίτευξη των στόχων μας. Μάθημα 4. Προκλήσεις σχέσεων. Γεια, πώς πάει η σχέση σας? Παρατήρησα ότι φαίνεσαι λίγο σκεπτικός τον τελευταίο καιρό. Είναι δύσκολο τον τελευταίο καιρό, για να είμαι ειλικρινής. Προσπαθούμε να επικοινωνούμε καλύτερα, αλλά μερικές φορές δυσκολευόμαστε. Καταλαβαίνω. Οι σχέσεις μπορεί να είναι δύσκολες, ειδικά όταν και οι δύο σύντροφοι έχουν πολύ άσχολη ζωή. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Είναι δύσκολο να βρεις χρόνο για να συνδεθείς βαθιά όταν όλα αισθάνονται βιαστικά. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να δίνουμε προτεραιότητα σε αυτές τις στιγμές, ακόμα και αν είναι σύντομες. Απολύτως. Αφιερώνοντας χρόνο ο ένας για τον άλλον μπορεί να ενισχύσει τον δεσμό και να βοηθήσει στην αντιμετώπιση τυχόν προβλημάτων. Η επικοινωνία είναι το κλειδί, σωστά,
Έχεις μιλήσει για αυτό που σε απασχολεί? Έχουμε, αλλά φαίνεται ότι συνεχίζουμε να γυρίζουμε πίσω στα ίδια σημεία χωρίς να τα επιλύσουμε. Αυτό μπορεί να είναι απογοητευτικό. Μερικές φορές, η αναζήτηση εξωτερικών συμβουλών ή συμβουλών μπορεί να προσφέρει νέες προοπτικές. Μάθημα 5. Ειρηνικές διαπραγματεύσεις. Τα αποτελέσματα της διαπραγμάτευσης είναι συχνά βαθιά, ειδικά όταν και τα δύο μέρη υποτιμούν τον πόλεμο. Ναι, είναι συναρπαστικό πως ο διάλογος μπορεί να οδηγήσει σε ειρηνικές λύσεις, ακόμη και στις πιο δύσκολες καταστάσεις. Ακριβώς. Όταν οι χώρες συγκεντρώνονται για να συζητήσουν τις διαφορές τους, ανοίγει η πόρτα στην κατανόηση. Και είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε ότι μερικές φορές, ένα μέρος μπορεί να εξακολουθεί να έχει επιφυλάξεις παρά τις ειρηνευτικές συνομιλίες. Απολύτως. Η πλοήγηση σε αυτές τις πολυπλοκότητες απαιτεί δεξιότητα και προθυμία να ακούσουμε ο ένας τις ανησυχίες του άλλου. Ναι, νομίζω ότι η ενσυναίσθηση παίζει κρίσιμο ρόλο στις αποτελεσματικές διαπραγματεύσεις και στην οικοδόμηση εμπιστοσύνης. Στα σίγουρα. Ας συζητήσουμε περισσότερα για το πώς αυτές οι αρχές μπορούν να εφαρμοστούν και στις καθημερινές αλληλεπιδράσεις. Θα μου άρεσε πολύ. Η κατανόηση της τέχνης της διαπραγμάτευσης μπορεί να μας ωφελήσει σε τόσους πολλούς τομείς της ζωής. Είναι μια πολύτιμη δεξιότητα που βοηθά τόσο στις προσωπικές όσο και στις επαγγελματικές σχέσεις. Μάθημα 6. Αγορές με ομπρέλες. Είμαι σίγουρος ότι θα βρείτε την τέλεια ομπρέλα. Απολαύστε τα ψώνια. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ την ενθάρρυνση σας. Κάνει την εργασία να φαίνεται πιο συναρπαστική. Απολύτως. Υπάρχουν τόσα πολλά στυλ και χρώματα για να διαλέξετε, οπότε θα πρέπει να είναι διασκεδαστικό. Ναι, μου αρέσει να διαλέγω κάτι που αντανακλά την προσωπικότητά μου ενώ είμαι πρακτικός. Ακριβώς. Μια καλή ομπρέλα πρέπει να είναι και κομψή και στιβαρή για εκείνες τις βροχερές μέρες. Συμφωνώ. Θα φροντίσω επίσης να ψάξω για κάτι με άνετο χερούλι. Είναι μια έξυπνη επιλογή. Η άνεση είναι το κλειδί, ειδικά αν το έχετε μαζί σας. Ναι, θέλω να βεβαιωθώ ότι είναι κάτι που θα μου αρέσει να χρησιμοποιώ. Πείτε μου πώς πάνε τα ψώνια σας. Ανυπομονώ να δω τι θα διαλέξεις. Μάθημα 7. Πειραματισμός μόδας. Οριστικά. Θα περάσω τη μέρα δοκιμάζοντας διαφορετικά στυλ μέχρι να βρω αυτό που μου ταιριάζει καλύτερα. Ακούγεται σαν διασκεδαστικό σχέδιο. Ο πειραματισμός με τη μόδα μπορεί πραγματικά να σας βοηθήσει να ανακαλύψετε το προσωπικό σας στυλ. Ναι, και είναι εκπληκτικό πως η δοκιμή διαφορετικών ρούχων μπορεί να αλλάξει τη διάθεση και την αυτοπεποίθησή σας. Απολύτως. Η μόδα είναι μια μορφή αυτοέκφρασης και είναι σημαντικό να βρεις αυτό που σε κάνει να νιώθεις καλά. Ακριβώς. Ανυπομονώ να ανακατέψω και να ταιριάξω μέχρι να βρω τον τέλειο συνδυασμό. Αυτό είναι το πνεύμα. Και μην διστάσετε να ζητήσετε σχόλια. Μερικές φορές μια δεύτερη γνώμη μπορεί να κάνει τη διαφορά. Συμφωνώ. Σίγουρα θα απευθυνθώ για προτάσεις. Είναι πάντα ωραίο να έχεις υποστήριξη. Ναι, ας φτιάξουμε μια μέρα. Θα ήθελα πολύ να σε βοηθήσω να βρεις υπέροχα ρούχα. Είμαι ενθουσιασμένος. Θα είναι μια διασκεδαστική μέρα εξερεύνησης μόδας μαζί. Μάθημα 8. Εταιρείες Railwood. Οι εταιρείες σιδηροδρόμων συνειδητοποίησαν ότι θα ήταν πολύ ακριβό να προσλάβουν Καναδούς ή Αμερικανούς άνδρες για την κατασκευή των σιδηροδρόμων. Αυτό είναι ένα ενδιαφέρον σημείο. Αναδεικνύει πραγματικά τις οικονομικές εκτιμήσεις πίσω από τα μεγάλα κατασκευαστικά έργα. Ναι,
Δείχνει πως οι οικονομικοί παράγοντες μπορούν να επηρεάσουν τις αποφάσεις σε σημαντικές εξελίξεις υποδομής. Απολύτως. Μερικές φορές, οι εταιρείες αναζητούν πιο οικονομικές επιλογές, ακόμα και αν αυτό σημαίνει προσλήψεις από διαφορετικές περιοχές. Ακριβώς. Είναι μια υπενθύμηση του πως οι παγκόσμιες οικονομίες συνδέονται μεταξύ τους στην αγορά εργασίας. Και εγείρει ερωτήματα σχετικά με τα εργασιακά δικαιώματα και τους δίκαιους μισθούς για τους εργαζόμενους που συμμετέχουν σε τέτοια έργα. Ναι, αυτά είναι σημαντικά ζητήματα που πρέπει πάντα να εξετάζονται στις συζητήσεις για την απασχόληση. Συμφωνώ. Ας διερευνήσουμε περισσότερα σχετικά με το ιστορικό πλαίσιο αυτών των αποφάσεων και τον αντίκτυπό τους στις κοινότητες. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Η κατανόηση αυτών των δυναμικών μπορεί να προσφέρει πολύτιμες πληροφορίες για τα τρέχοντα συστήματά μας. Μάθημα 9. Συνήθειες καθαρισμού. Τι γίνεται με τη διατήρηση της καθαριότητας στο χώρο μας? Νομίζω ότι είναι σημαντικό να κάνουμε συνήθεια να τακτοποιούμε καθημερινά. Απολύτως. Ένα καθαρό περιβάλλον μπορεί να βελτιώσει σημαντικά τη διάθεση και την παραγωγικότητά μας. Ναι, και η ανάπτυξη μιας ρουτίνας για τον καθαρισμό το κάνει να νιώθει λιγότερο συντριπτικό. Ακριβώς. Όταν κάνετε λίγο κάθε μέρα, αποτρέπει τη δημιουργία καταστασίας. Συμφωνώ. Είναι μια μικρή προσπάθεια που αποδίδει στη δημιουργία ενός πιο ευχάριστου χώρου διαβίωσης. Επιπλέον, δίνει ένα καλό παράδειγμα για τους άλλους και τους ενθαρρύνει να κρατούν τα πράγματα τακτοποιημένα επίσης. Ναι, ας δεσμευτούμε να διατηρούμε τους κοινόχρηστους χώρους μας καθαρούς και οργανωμένους. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα φιλόξενο περιβάλλον. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως μια μικρή καθημερινή προσπάθεια μπορεί να οδηγήσει σε μεγάλη διαφορά. Μάθημα 10. Κοινωνικές συγκεντρώσεις. Υπάρχουν επίσης πάρτι όπου οι άνθρωποι απλώς στέκονται και μιλάνε, κάτι που μερικές φορές μπορεί να αισθάνεται κάπως άβολα. Ναι, το έχω ζήσει. Μπορεί να είναι δύσκολο όταν δεν υπάρχουν πολλά για να ασχοληθούν όλοι. Απολύτως. Είναι σημαντικό να έχετε δραστηριότητες υπαγωθραυστικά για να διευρύνετε τη συζήτηση. Συμφωνώ. Όταν υπάρχουν διασκεδαστικά παιχνίδια ή προτροπές, διευκολύνεται η σύνδεση των ανθρώπων. Ναι, και βοηθά στη δημιουργία μιας πιο χαλαρής ατμόσφαιρας όπου όλοι νιώθουν ότι περιέχονται. Ακριβώς. Διαφορετικά ρούχα και στυλ σε αυτές τις συγκεντρώσεις μπορούν επίσης να πυροδοτήσουν συζητήσεις. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Η μόδα μπορεί να χρησιμεύσει ως θαυμάσιο παγοθραυστικό και ένα ξεκίνημα συζήτησης. Ας σκεφτούμε μερικές ιδέες για την επόμενη συγκέντρωση μας για να κρατήσουμε τα πράγματα ζωντανά και ελκυστικά. Είμαι γι' αυτό. Το να κάνετε τις κοινωνικές εκδηλώσεις ευχάριστες είναι το κλειδί για την οικοδόμηση ισχυρών σχέσεων. Μάθημα 11. Οδηγίες για τη βιβλιοθήκη. Συνεχίστε να περπατάτε μέχρι να φτάσετε στα φανάρια και μετά στρίψτε αριστερά. Η βιβλιοθήκη πρέπει να είναι κοντά. Κατάλαβα. Είναι ωραίο να έχετε σαφείς οδηγίες για να διευκολύνετε την έβρεση της βιβλιοθήκης. Ναι, η γνώση των ορόσημων βοηθάει πολύ, ειδικά σε μια νέα περιοχή. Απολύτως. Εκτιμώ την καθοδήγησή σας. Κάνει την πλοήγηση λιγότερο αγχωτική. Είμαι στην ευχάριστη θέση να βοηθήσω. Οι βιβλιοθήκες είναι τόσο θαυμάσια μέρη για να εξερευνήσετε και να βρείτε νέους σπόρους. Ναι, μου αρέσει η ατμόσφαιρα μιας βιβλιοθήκης. Είναι τόσο γαλήνιο και εμπνευσμένο. Ακριβώς. Ας φροντίσουμε να περάσουμε λίγο χρόνο εκεί μόλις φτάσουμε. Οριστικά. Ανυπομονώ να ανακαλύψω νέα βιβλία και υλικά. Θα είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να περάσετε το απόγευμα.
Μάθημα 12. Υπερνίκηση της ντροπαλότητας. Συγκεκριμένα, όσον αφορά εσάς, νιώθω ότι η συστολή μου με κρατάει πίσω σε κοινωνικές καταστάσεις. Καταλαβαίνω αυτό το συναίσθημα. Πολλοί άνθρωποι παλεύουν με την ντροπαλότητα, ειδικά σε άγνωστα περιβάλλοντα. Ναι, μπορεί να είναι δύσκολο να εκφράζομαι όταν νιώθω ντροπαλός ή ανήσυχος. Απολύτως. Αλλά η αναγνώριση αυτού είναι το πρώτο βήμα για να το ξεπεράσουμε. Συμφωνώ. Θέλω να εργαστώ για να είμαι πιο ανοιχτός και σίγουρος στις αλληλεπιδράσεις μου. Αυτός είναι ένας μεγάλος στόχος. Η εξάσκηση των κοινωνικών δεξιοτήτων σε υποστηρικτικά περιβάλλοντα μπορεί πραγματικά να βοηθήσει. Ναι, και νομίζω ότι το να ξεκινήσω με μικρές ομάδες μπορεί να με διευκολύνει. Οριστικά. Η σταδιακή όθηση της ζώνης άνεσής σας μπορεί να οδηγήσει σε σημαντική ανάπτυξη. Εκτιμώ την υποστήριξή σας. Με κάνει να νιώθω περισσότερη ενθάρρυνση να κάνω αυτά τα βήματα. Μάθημα 13. Προτιμήσεις κάρτας επιβίβασης. Προτιμώ να το κάνω στο αεροδρόμιο. Μου αρέσει να έχω ένα έντυπο αντίγραφο της κάρτας επιβίβασής μου στο χέρι. Αυτό είναι κατανοητό. Η ύπαρξη ενός φυσικού αντιγράφου μπορεί να προσφέρει ηρεμία κατά τη διάρκεια του ταξιδιού. Ναι, ειδικά επειδή η τεχνολογία μερικές φορές μπορεί να μας απογοητεύσει απροσδόκητα. Ακριβώς. Είναι πάντα καλό να έχετε ένα εφεδρικό σχέδιο για πανενδεχόμενο. Επιπλέον, το διαχειρίζομαι ευκολότερα όταν μπορώ να δω όλα τα στοιχεία της πτήσης μου εκτυπωμένα. Συμφωνώ. Κάνει τον έλεγχο εισιτηρίων και τη διέλευση από την ασφάλεια πιο απλή. Και μου αρέσει να ελέγχω ξανά τις λεπτομέρειες σε περίπτωση που υπάρχουν αλλαγές. Ναι, αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Το να είστε προληπτικοί βοηθά να εξασφαλίσετε μια πιο ομαλή ταξιδιωτική εμπειρία. Ας φροντίσουμε να προγραμματίσουμε την επίσκεψή μας στο αεροδρόμιο ανάλογα, ώστε να έχουμε αρκετό χρόνο για τα πάντα. Μάθημα 14. Διατάσεις και ευελιξία. Είναι σημαντικό να τεντώνεστε άνετα. Για παράδειγμα, ένα υγιές άτομο θα πρέπει να μπορεί να αγγίζει τα δάχτυλά του χωρίς μεγάλη δυσκολία. Απολύτως. Η ευελιξία είναι βασικό συστατικό της συνολικής φυσικής κατάστασης και οι διατάσεις μπορούν πραγματικά να βοηθήσουν σε αυτό. Ναι, διαπιστώνω ότι οι τακτικές διατάσεις όχι μόνο βελτιώνουν την ευληγησία μου, αλλά προλαμβάνουν και τραυματισμούς κατά τη διάρκεια της προπόνησης. Ακριβώς. Είναι εκπληκτικό πως μόνο λίγα λεπτά διατάσεων μπορούν να κάνουν τέτοια διαφορά στην απόδοσή μας. Και είναι ωραίο να χαλαρώνεις τους μύες μετά από μια κουραστική μέρα καθίσματος ή δραστηριότητας. Συμφωνώ απόλυτα. Το τέντομα είναι σαν να δίνεις στο σώμα σου ένα μικρό δώρο, επιτρέποντας του να χαλαρώσει και να ανακάμψει. Επιπλέον, μπορεί επίσης να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να καθαρίσετε το μυαλό σας και να εστιάσετε στην αναπνοή σας. Ναι. Η ενσωμάτωση της προσοχής στις διατάσεις μπορεί να βελτιώσει την εμπειρία ακόμα περισσότερο. Ας κάνουμε συνήθεια να συμπεριλαμβάνουμε τις διατάσεις στην καθημερινότητά μας. Είναι μια τόσο απλή αλλά αποτελεσματική πρακτική. Μάθημα 15. Ελεύθερος επαγγελματίας. Ο ελεύθερος επαγγελματίας προσφέρει μεγάλη ελευθερία και ευέλικτες ρυθμίσεις εργασίας, κάτι που είναι ένα από τα μεγαλύτερα ενδιαφέροντά του. Αυτό είναι αλήθεια. Η ικανότητα να ορίσετε το δικό σας πρόγραμμα μπορεί να είναι απίστευτα ενδυναμωτική. Ακριβώς. Ωστόσο, πιστεύετε ότι η ευελιξία συνοδεύεται από τις δικές της προκλήσεις? Απολύτως. Αν και είναι υπέροχο να έχετε τον έλεγχο του χρόνου σας, μπορεί επίσης να οδηγήσει σε δυσκολίες στη διαχείριση της ισορροπίας μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Ναι, χωρίς δομημένο περιβάλλον, μπορεί να είναι δελεαστικό να δουλεύεις πολύ λίγο. Συμφωνώ. Η έβρεση αυτού του γλυκού σημείου είναι το κλειδί για τη διατήρηση της παραγωγικότητας χωρίς καύση.
Επιπλέον, το να παραμένετε κίνητρο μπορεί μερικές φορές να είναι μια πρόκληση όταν εργάζεστε από το σπίτι. Ναι, η δημιουργία ενός ειδικού χώρου εργασίας μπορεί πραγματικά να βοηθήσει στο διαχωρισμό της εργασίας από την προσωπική ζωή. Ας φροντίσουμε να μοιραστούμε συμβουλές μεταξύ μας καθώς περιηγούμαστε στον κόσμο των ανεξάρτητων επαγγελματιών. Μάθημα 16. Μαθαίνοντας από τους ανθρώπους. Ξέρεις, έχω μάθει πολλά πράγματα από τη συνάντηση ανθρώπων. Κάθε συνάντηση φέρνει μια μοναδική οπτική και ιστορία. Είναι τόσο αλήθεια. Κάθε άτομο που συναντάμε έχει κάτι να μας διδάξει, είτε μέσω των εμπειριών του είτε μέσω των γνώσεων του. Απολύτως. Είχα πολλές συναρπαστικές συζητήσεις που άνοιξαν τα μάτια μου σε διαφορετικές κουλτούρες και ιδέες. Ναι, είναι εκπληκτικό το πόσο ποικιλόμορφος είναι ο κόσμος και η συνάντηση με ανθρώπους από διάφορα υπόβαθρα εμπλουτίζει την κατανόησή μας. Μου αρέσει το πως κάθε αλληλεπίδραση μπορεί να αμφισβητήσει τις υποθέσεις μας και να μας ενθαρρύνει να σκεφτόμαστε διαφορετικά. Ακριβώς. Είναι μια όμορφη υπενθύμηση ότι είμαστε όλοι αλληλένδετοι, ανεξάρτητα από τις διαφορές μας. Και είναι συχνά σε αυτές τις απροσδόκητες συζητήσεις που βρίσκουμε τα πιο πολύτιμα μαθήματα. Ναι. Πιστεύω ότι το να είσαι ανοιχτός στη συνάντηση νέων ανθρώπων μπορεί να οδηγήσει σε υπέροχες ευκαιρίες και φιλίες. Ας θέσουμε ως στόχο να αναζητήσουμε περισσότερες αλληλεπιδράσεις και να μάθουμε από τους γύρω μας. Μάθημα 17. Σημασία της αυθεντικότητας της επωνυμίας. Η αυθεντικότητα της επωνυμίας είναι ζωτικής σημασίας για τη δημιουργία μακροπρόθεσμων σχέσεων με τους πελάτες. Οπωσδήποτε, οι καταναλωτές μπορούν εύκολα να εντοπίσουν την ανηλικρίνεια και σπέβδουν να απεμπλακούν. Οι αυθεντικές επωνυμίες έχουν μεγαλύτερη απήχηση στο κοινό τους, ενισχύοντας την αφοσίωση. Ναι, το να είσαι πιστός στις αξίες και την αποστολή σου δημιουργεί εμπιστοσύνη και σύνδεση. Επιπλέον, η κοινή χρήση πραγματικών ιστοριών για το ταξίδι της μάρκας ενισχύει την αυθεντικότητα. Αυτό είναι αλήθεια. Η διαφάνεια σχετικά με τις προκλήσεις και τις επιτυχίες κάνει μια μάρκα συγγενή. Η ειλικρίνεια με τους πελάτες, ειδικά κατά τη διάρκεια κρίσεων, ενισχύει την αυθεντικότητα. Ακριβώς, δείχνει ότι η επωνυμία εκτιμά την ανοιχτή και ειλικρινή επικοινωνία. Τελικά, η αυθεντικότητα μπορεί να διαφοροποιήσει μια μάρκα σε μια ανταγωνιστική αγορά. Μάθημα 18. Σχέδια Σαββατοκύριακου. Πρόσφατα, σκέφτηκα να πάω για μια μικρή περιπέτεια. Θα ήθελες να έρθεις μαζί μου? Αυτό ακούγεται υπέροχο. Είμαι πάντα έτοιμος για μια περιπέτεια. Τι έχετε στο μυαλό σας? Τι θα λέγατε για αυτή την Κυριακή? Θα μπορούσαμε να εξερευνήσουμε ένα νέο μονοπάτι πεζοπορίας και να απολαύσουμε τον καθαρό αέρα. Αυτό ακούγεται τέλειο. Μου αρέσει να βρίσκομαι σε εξωτερικούς χώρους και να βιώνω τη φύση. Ναι, και μπορούμε να ετοιμάσουμε ένα πικνίκ για να το απολαύσουμε μόλις φτάσουμε σε ένα γραφικό σημείο. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Προσθέτει μια ωραία πινελιά στην ημέρα, κάνοντας την ακόμα πιο ευχάριστη. Επιπλέον, θα μας δώσει την ευκαιρία να καλύψουμε τη διαφορά και να δημιουργήσουμε μερικές υπέροχες αναμνήσεις μαζί. Απολύτως. Ανυπομονώ να δω τι όμορφα αξιοθέατα θα ανακαλύψουμε στην πορεία. Ας προγραμματίσουμε τις λεπτομέρειες και ας βεβαιωθούμε ότι είμαστε και οι δύο προετοιμασμένοι για μια φανταστική μέρα. Μάθημα 19. Ιστορικά ορόσημα. Έχετε προτάσεις για ιστορικά ορόσημα που πρέπει να επισκεφτείτε ενώ ταξιδεύετε? Τι θα λέγατε για τον πύργο του Άιφελ στη Γαλλία? Είναι ένα εμβληματικό σύμβολο της ιστορίας και του πολιτισμού. Αυτή είναι μια φανταστική επιλογή. Η αρχιτεκτονική του κόβει την ανάσα και έχει τόσο πλούσια ιστορία. Απολύτως. Επιπλέον, η θέα από την κορυφή είναι απλά απίστευτη.
Πάντα ήθελα να ζήσω αυτή τη στιγμή που έβλεπα το Παρίσι από ψηλά. Είναι κάτι που πρέπει να το δει όποιος επισκέπτεται την πόλη, χωρίς αμφιβολία. Μου αρέσει το πως τέτοια ορόσημα μας συνδέουν με το παρελθόν, ενώ είμαστε μέρος του παρόντος. Ναι, και είναι συναρπαστικό να μαθαίνεις για τις ιστορίες πίσω από αυτά. Ανυπομονώ να εξερευνήσω περισσότερα ιστορικά μνημεία στα ταξίδια μας μαζί. Μάθημα 20. Προσιτά έπιπλα. Έχετε παρατηρήσει ποτέ πως ορισμένα καταστήματα επίπλων προσφέρουν τόσο μοναδικά κομμάτια σε εκπληκτικά προσιτές τιμές? Απολύτως. Είναι συναρπαστικό πως μπορείτε να βρείτε μοναδικά αντικείμενα που προσθέτουν χαρακτήρα στο σπίτι σας χωρίς να ξοδέψετε τα χρήματα. Δικαίωμα. Σκέφτομαι συχνά πως αυτά τα ειδικά ευρήματα μπορούν να μεταμορφώσουν ένα συνηθισμένο δωμάτιο σε κάτι πραγματικά προσωπικό και φιλόξενο. Ακριβώς. Επιπλέον, η αγορά επίπλων μπορεί να είναι μια περιπέτεια, ειδικά όταν πέφτετε πάνω σε κρυμμένους πολύτιμους λίθους που κανείς άλλος δεν έχει. Συμφωνώ. Είναι σχεδόν σαν ένα κυνήγι θησαυρού, όπου κάθε κομμάτι λέει τη δική του ιστορία και φέρνει μια μοναδική ατμόσφαιρα στο χώρο σας. Και το καλύτερο μέρος είναι ότι δεν χρειάζεται να θυσιάσετε την ποιότητα για την οικονομική προσιτότητα. Πολλά καταστήματα προσφέρουν εξαιρετική χειροτεχνία σε λογικές τιμές. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι αναζωογονητικό να βλέπετε περισσότερες διαθέσιμες επιλογές που καλύπτουν διαφορετικά γούστα και προϋπολογισμούς. Ναι, διευκολύνει όλους να δημιουργήσουν έναν όμορφο χώρο διαβίωσης που αντανακλά το στυλ τους. Επιπλέον, η δυνατότητα ανάμειξης και αντιστοίχησης διαφορετικών στυλ μπορεί να οδηγήσει σε μερικούς πραγματικά δημιουργικούς και εντυπωσιακούς εσωτερικούς χώρους. Μάθημα 21. Η αυθεντικότητα έχει σημασία. Ξέρεις, μερικές φορές είναι τόσο σημαντικό να εστιάζεις απλώς στο να είσαι αυθεντικός και να απολαμβάνεις κάθε στιγμή, δεν νομίζεις? Οριστικά. Υπάρχει κάτι τόσο απελευθερωτικό στο να αγκαλιάζεις αυτό που πραγματικά είσαι χωρίς να ανησυχείς για τις απόψεις των άλλων. Δικαίωμα. Όταν επιτρέπουμε στον εαυτό μας να είναι γνήσιος, ανοίγει έναν κόσμο δυνατοτήτων και συνδέσεων με τους άλλους. Ακριβώς. Είναι αναζωογονητικό να κάνεις συζητήσεις που ρέουν φυσικά όταν είσαι αληθινός με τον εαυτό σου. Και συχνά οδηγεί σε βαθύτερες σχέσεις, όπου οι άνθρωποι σας εκτιμούν για αυτό που πραγματικά είστε. Ναι, είναι απίστευτο πως η αυθεντικότητα μπορεί να δημιουργήσει έναν ασφαλή χώρο για να εκφραστεί ο καθένας ελεύθερα. Επιπλέον, όταν είμαστε γνήσιοι, εμπνέουμε και άλλους να κάνουν το ίδιο, κάτι που μπορεί να οδηγήσει σε ένα πιο θετικό περιβάλλον συνολικά. Απολύτως. Είναι μια κατάσταση win-win όπου όλοι επωφελούνται από την ειλικρίνεια και τη διαφάνεια. Τόσο αληθινό. Ας συνεχίσουμε να ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον να αγκαλιάσουμε τον αυθεντικό μας εαυτό. Μάθημα 22. Έβρεση του ήσυχου σημείου σας. Έχετε σκεφτεί ποτέ πως μερικές φορές το καλύτερο μέρος για να χαλαρώσετε είναι το δικό σας δωμάτιο ή ένα ήσυχο μέρος του σπιτιού? Απολύτως. Είναι εκπληκτικό πως ένας απλός χώρος μπορεί να γίνει το προσωπικό σας καταφύγιο όταν χρειάζεστε λίγο χρόνο για να χαλαρώσετε. Δικαίωμα. Θεωρώ ότι το να έχω ένα καθορισμένο ήσυχο μέρος με βοηθάει πραγματικά να επαναφορτιστεί και να σκεφτώ την ημέρα μου. Ακριβώς. Είτε πρόκειται για μια ζεστή γωνιά δίπλα στο παράθυρο, είτε για μια άνετη καρέκλα σε μια γωνία, αυτά τα σημεία μπορούν να κάνουν θαύματα. Είναι σαν να δημιουργείς το δικό σου μικρό κόσμο, όπου μπορείς να ξεφύγεις από το χάος της καθημερινότητας. Και όταν βρείτε αυτό το γαλήνιο μέρος, μπορείτε πραγματικά να εστιάσετε σε αυτό που σας κάνει χαρούμενους ή σας εμπνέει. Ναι, και είναι συχνά σε εκείνες τις στιγμές μοναξιάς που ανακαλύπτετε νέες ιδέες ή λύσεις σε προβλήματα. Απολύτως. Είναι σημαντικό να αφιερώσουμε αυτόν τον χρόνο για τον εαυτό μας μέσα στην πολυάσχολη ζωή.
Τόσο αληθινό. Ας προσπαθήσουμε να αγαπήσουμε αυτές τις ήσυχες στιγμές και να βρούμε χαρά στις προσωπικές μας αποδράσεις. Μάθημα 23. Καθιέρωση ρόλων. Ξέρετε, είναι σημαντικό να καθιερώνετε σαφείς ρόλους και ευθύνες σε οποιοδήποτε έργο ή σχέση, δεν νομίζετε? Οριστικά. Όταν ο καθένας γνωρίζει το ρόλο του, δημιουργεί μια πιο ομαλή ροή εργασίας και βοηθά στην αποφυγή παρεξηγήσεων. Δικαίωμα. Έχει να κάνει με τη δημιουργία μιας αίσθησης ευθύνης που ωφελεί ολόκληρη την ομάδα. Ακριβώς. Οι σαφείς ρόλοι όχι μόνο ενισχύουν την αποτελεσματικότητα, αλλά επιτρέπουν επίσης σε κάθε άτομο να λάμψει στις δυνάμεις του. Και καλλιεργεί μια αίσθηση ομαδικής εργασίας, όπου όλοι νιώθουν ότι εκτιμώνται και αναγνωρίζονται για τη συνεισφορά τους. Ναι, όταν ορίζονται ρόλοι, επιτρέπει καλύτερη επικοινωνία και συνεργασία μεταξύ των μελών της ομάδας. Απολύτως. Επιπλέον, ελαχιστοποιεί τη σύγχυση και βοηθά να παραμένουν όλοι στην ίδια σελίδα, κάτι που είναι απαραίτητο για την επιτυχία. Ακριβώς. Είναι ενθαρρυντικό να γνωρίζετε γιατί είστε υπεύθυνοι και πώς μπορείτε να συνεισφέρετε στην ευρύτερη εικόνα. Τόσο αληθινό. Ας θυμόμαστε πάντα να επικοινωνούμε ανοιχτά για τους ρόλους μας για να διασφαλίσουμε ότι είμαστε όλοι ευθυγραμμισμένοι. Μάθημα 24. Ψηφιακή προσέγγιση. Έχετε σκεφτεί πως πρέπει να αξιοποιήσουμε τις ψηφιακές πλατφόρμες για αποτελεσματική προσέγγιση στο σημερινό κόσμο? Απολύτως. Το ψηφιακό τοπίο προσφέρει τόσες πολλές ευκαιρίες για σύνδεση με ένα ευρύτερο κοινό από ποτέ. Δικαίωμα. Είναι συναρπαστικό πως τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και τα διαδικτυακά εργαλεία μπορούν να μας βοηθήσουν να μοιραζόμαστε τα μηνύματά μας πιο αποτελεσματικά. Ακριβώς. Η αλληλεπίδραση με ανθρώπους μέσω αυτών των πλατφορμών μπορεί να δημιουργήσει ουσιαστικές συνδέσεις και να διευρύνει την απήχησή μας. Και η ομορφιά του είναι ότι μπορούμε να προσαρμόσουμε το περιεχόμενό μας ώστε να έχει απήχηση σε διαφορετικά είδη κοινού, καθιστώντας το πιο εντυπωσιακό. Ναι, το παν είναι να κατανοήσουμε το κοινό μας και να προσφέρουμε αυτό που πραγματικά θέλει να δει και να ακούσει. Απολύτως. Επιπλέον, η ψηφιακή προσέγγιση επιτρέπει την ανάδραση σε πραγματικό χρόνο, η οποία μπορεί να μας βοηθήσει να βελτιώσουμε τις στρατηγικές μας. Ακριβώς. Είναι ένας δυναμικός τρόπος επικοινωνίας, όπου μπορούμε να προσαρμοστούμε και να εξελιχθούμε με βάση τις απαντήσεις του κοινού. Τόσο αληθινό. Ας αγκαλιάσουμε τη δύναμη των ψηφιακών πλατφορμών για να ενισχύσουμε τις προσπάθειές μας για προσέγγιση και να δημιουργήσουμε μόνιμες εντυπώσεις. Μάθημα 25. Προτιμήσεις απομακρυσμένης εργασίας. Ξέρετε, η εξαποστάσεως εργασία μπορεί να θολώσει τα όρια μεταξύ της προσωπικής και της επαγγελματικής ζωής, καθιστώντας απαραίτητο τον καθορισμό ορίων. Απολύτως. Είναι εύκολο να βρείτε τον εαυτό σας να εργάζεται μέχρι αργά το βράδυ, αν δεν θέσετε σαφή όρια. Δικαίωμα. Συχνά σκέφτομαι πως η ύπαρξη ενός καθορισμένου χώρου εργασίας μπορεί να βοηθήσει στη διατήρηση αυτού του διαχωρισμού. Ακριβώς. Όταν δημιουργείτε μια συγκεκριμένη περιοχή για εργασία, σας προετοιμάζει ψυχικά για παραγωγικότητα χωρίς περισπασμούς του σπιτιού. Και η καθορισμένη ώρα μπορεί να σας βοηθήσει να μεταβείτε στον προσωπικό σας χρόνο πιο ομαλά. Ναι, το μόνο που χρειάζεται είναι να βρεις την ισορροπία ανάμεσα στο να κάνεις δουλειά και να απολαμβάνεις την προσωπική σου ζωή. Τόσο αληθινό. Και καθώς η εξαποστάσεως εργασία γίνεται πιο κοινή, είναι ζωτική σημασίας να δίνουμε προτεραιότητα στην ευημερία μας. Απολύτως. Ας δεσμευτούμε να δημιουργήσουμε υγιή όρια που μας επιτρέπουν να ευδοκιμούμε τόσο στη δουλειά όσο και στο σπίτι. Ναι. Να βρούμε αυτή την τέλεια ισορροπία στις απομακρυσμένες εργασιακές μας ζωές. Μάθημα 26. Επιστροφή. Ξέρεις, είναι πολύ ωραίο να δίνεις πίσω και να βοηθάς όσους έχουν ανάγκη.
Αισθάνομαι με τον ίδιο τρόπο που είναι ένα win-win για όλους τους εμπλεκόμενους. Απολύτως. Υπάρχει κάτι απίστευτα ικανοποιητικό στο να συνεισφέρουμε σε έναν σκοπό μεγαλύτερο από εμάς. Δικαίωμα. Δεν ωφελεί μόνο αυτούς που βοηθάμε, αλλά και εμπλουτίζει τη ζωή μας με απροσδόκητους τρόπους. Ακριβώς. Ο εθελοντισμός ή η υποστήριξη μιας φιλανθρωπικής οργάνωσης μπορεί να δημιουργήσει μια αίσθηση κοινότητας και σύνδεσης. Και συχνά εμπνέει άλλους να συμμετάσχουν, δημιουργώντας ένα κυματιστό αποτέλεσμα καλοσύνης και υποστήριξης. Τόσο αληθινό. Είναι εκπληκτικό πως μικρές πράξεις γενεοδωρίας μπορούν να οδηγήσουν σε σημαντικές αλλαγές στη ζωή των ανθρώπων. Ναι, και μας υπενθυμίζει τη σημασία της ενσυναίσθησης και της συμπόνιας στις καθημερινές μας αλληλεπιδράσεις. Απολύτως. Ας συνεχίσουμε να αναζητούμε ευκαιρίες για να ανταποδώσουμε και να έχουμε θετικό αντίκτυπο μαζί. Εδώ είναι ένα μέλλον γεμάτο καλοσύνη και γενεοδωρία. Μάθημα 27. Επαγγελματικές προοπτικές. Χαίρομαι που ακούω ότι πρέπει να έχει μειώσει σημαντικά τον φόρτο εργασίας σας από τότε που ξεκινήσατε να αναθέτετε εργασίες πιο αποτελεσματικά. Απολύτως. Είναι εκπληκτικό πόσο πιο διαχειρίσιμα νιώθετε όλα όταν μοιράζεστε ευθύνες με την ομάδα. Μπορώ μόνο να φανταστώ πως αυτό πρέπει να βοηθήσει στη διατήρηση μιας ισορροπίας μεταξύ της επαγγελματικής και της προσωπικής ζωής. Ναι, μου επιτρέπει πραγματικά να επικεντρώνομαι στις πιο κρίσιμες πτυχές της δουλειάς μου χωρίς να αισθάνομαι συγκλονισμένος. Και πρέπει επίσης να βελτιώσει τη συνολική παραγωγικότητα της ομάδας, σωστά. Οριστικά. Όταν όλοι συγκεντρώνονται, όχι μόνο τηρούμε τις προθεσμίες μας, αλλά συχνά ξεπερνάμε τις προσδοκίες. Αυτό είναι φανταστικό. Έχετε παρατηρήσει συγκεκριμένες αλλαγές στη δυναμική της ομάδας από την εφαρμογή αυτής της προσέγγισης? Ναι, έχει σημειωθεί αξιοσημείωτη αύξηση της συνεργασίας και της επικοινωνίας, κάτι που είναι ανεκτήμητο σε έναν χώρο εργασίας. Αυτό ακούγεται σαν ένα τέλειο περιβάλλον για να ανθίσει η δημιουργικότητα και η καινοτομία. Μάθημα 28. Προώθηση της γνώσης. Ποια είναι μερικά από τα πλεονεκτήματα περαιτέρω σπουδών στον τομέα σας που έχετε ανακαλύψει όλα αυτά τα χρόνια? Ένα σημαντικό πλεονέκτημα είναι η ευκαιρία να εμβαθύνω στην κατανόησή μου περίπλοκων ενιών που είναι ζωτικής σημασίας για την ανάπτυξη της σταδιοδρομίας μου. Αυτό είναι απολύτως λογικό, καθώς η απόκτηση ισχυρότερης θεωρητικής βάσης μπορεί να ενισχύσει τις πρακτικές σας δεξιότητες πάρα πολύ. Ακριβώς. Επιπλέον, η συνεχής εκπαίδευση συχνά ανοίγει πόρτες ευκαιρίες δικτύωσης με επαγγελματίες που μοιράζονται παρόμοια ενδιαφέροντα. Η δικτύωση είναι ανεκτήμητη. Μπορεί να οδηγήσει σε συνεργασίες και ακόμη και καθοδήγηση που μπορούν να διαμορφώσουν την επαγγελματική σας πορεία. Ναι, και ας μην ξεχνάμε ότι οι περαιτέρω μελέτες παρέχουν συχνά πρόσβαση στην πιο πρόσφατη έρευνα και τις εξελίξεις στον τομέα. Η ενημέρωση με τις τρέχουσες τάσεις πρέπει να είναι απίστευτα ωφέλιμη, ειδικά σε έναν ταχαίως εξελισσόμενο κλάδο. Είναι πραγματικά. Επιπλέον, η επιδίωξη προχωρημένων σπουδών μπορεί να οδηγήσει σε περισσότερες ευκαιρίες εργασίας και δυνητικά υψηλότερους μισθούς. Αυτό ακούγεται σαν μια win-win κατάσταση. Έχετε εξετάσει κάποια συγκεκριμένα προγράμματα για την περαιτέρω εκπαίδευσή σας? Μάθημα 29. Οικονομικές προκλήσεις. Φαίνεται ότι πολλά γεγονότα δυσκολεύονται να ξεπεραστούν, ειδικά αν σκεφτεί κανείς το οικονομικό χρέος που προκύπτει κατά τη διάρκεια των αγώνων. Ναι, το πιο γνωστό στους καλοκαιρινούς αγώνες ήταν αρκετά ανησυχητικό το πως τα έξοδα εκτοξεύτηκαν στα ύψη πέρα από το αναμενόμενο. Είναι εκπληκτικό να σκεφτόμαστε πως ορισμένοι διοργανωτές υποτιμούν το κόστος που συνεπάγεται η φιλοξενία εκδηλώσεων μεγάλης κλίμακας. Ακριβώς.
Με τις υποδομές, την ασφάλεια και τα καταλύματα των αθλητών, η οικονομική επιβάρυνση μπορεί να γίνει πολύ γρήγορα συντριπτική. Και όταν οι πωλήσεις εισιτηρίων δεν ανταποκρίνονται στις προσδοκίες, απλώς επιδεινώνει την κατάσταση, αφήνοντας τους διοργανωτές σε δύσκολη θέση. Είναι αλήθεια, και γύρει ερωτήματα σχετικά με τη βιωσιμότητα της φιλοξενίας μελλοντικών παιχνιδιών, εάν οι οικονομικές απώλειες συνεχίσουν να είναι μια τάση. Έχετε παρατηρήσει αλλαγές στον τρόπο με τον οποίο οι πόλεις σχεδιάζουν αυτές τις εκδηλώσεις για να μετριάσουν τέτοιους κινδύνους? Ναι, πολλοί επικεντρώνονται τώρα σε μακροπρόθεσμες κληρονομίες για να εξασφαλίσουν ότι θα ωφεληθούν οικονομικά ακόμα και μετά την ολοκλήρωση των αγώνων. Αυτό ακούγεται σαν μια έξυπνη προσέγγιση, καθώς τους επιτρέπει να αξιοποιήσουν την εκδήλωση για μελλοντική ανάπτυξη του τουρισμού και της κοινότητας. Μάθημα 30. Πολιτιστικές συνδέσεις. Του αρέσει πολύ να γευματίζει με τους φίλους μου και εμένα γιατί τον κάνουμε συζητήσεις για την πατρίδα του. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Είναι πάντα εμπλουτιστικό να ακούς ιστορίες από πρώτο χέρι για διαφορετικούς πολιτισμούς και παραδόσεις. Ακριβώς. Απαντά στις ερωτήσεις μας με τέτοιο ενθουσιασμό και πραγματικά ζωντανεύει τις εμπειρίες του για εμάς. Βάζω στοίχημα ότι κάνει μερικές ζωηρές συζητήσεις, ειδικά όταν συγκρίνεις τις εμπειρίες με τις δικές του. Απολύτως. Μας επιτρέπει να μάθουμε περισσότερα για το ιστορικό του, ενώ μοιραζόμαστε και τις δικές μας προοπτικές. Και το φαγητό πρέπει επίσης να είναι ένα εξαιρετικό ξεκίνημα συζήτησης, ειδικά αν δοκιμάζετε πιάτα από την κουλτούρα του. Ναι, προσθέτει ένα επιπλέον στρώμα απόλαυση στο γεύμα, καθιστώντας το τόσο νόστιμο όσο και εκπαιδευτικό. Μου αρέσει το πώς το φαγητό μπορεί να γεφυρώσει τα πολιτισμικά κενά και να ενισχύσει την κατανόηση μεταξύ των φύλων. Ακριβώς. Είναι ένας θαυμάσιος τρόπος για να γιορτάσετε τη διαφορετικότητα, ενώ χτίζετε δυνατές φιλίες.